Office. Ακούει κανείς εδώ πέρα? Ο αρχές του Office, από την Αγία Γραφή που διαβάζουμε, νάτος εδώ πέρα είναι. Το πνεύμα αυτό, είναι πνεύματα αυτά. Και μεταδίδονται από γενιά σε γενιά. Και έφτασε εδώ. Πόσο χρονών είσαι, ρε αρχαίο Office? Ρώσο! Πόσο χρονών είσαι? Σαν αρχαίος Office που είσαι. Δεν σου λέω, ρε! Πόσο χρονών είσαι? Δεν σου λέω! Γιατί? Γιατί! Δεν έχεις εξουσία πάνω μου! Εγώ μπορεί να μην έχω εξουσία, αλλά ο Χριστός έχει εξουσία πάνω σου. Ο Χριστός έχει εξουσία πάνω σου. Τώρα, τι του έχεις κάνει αυτόν τον άνθρωπο? Τι του έχεις κάνει? Τον έχω καταστρέψει! Πώς? Με ποιον τρόπο? Τι τον Με έχεις? φοβίες! Με φοβίες. Έχω καταστρέψει την οικογένειά του! Γιατί κατέστρεψες την οικογένειά του? Γιατί τους έχω καταραστεί! Και τι έχεις να κερδίσεις με το να καταστρέψεις Τις ψυχές τους! Αν κερδίσεις τις ψυχές τους. Yes. Μετά, αυτόν τι τον έχεις κάνει τον ίδιο του? Τι του έχεις κάνει το ίδιο του? Σιγά σιγά φεύγει! Φεύγει προς τα πού? Μοίρα! Τι του έχεις κάνει? Τι εννοείς σιγά σιγά φεύγει? Τι του έχεις κάνει? Την καριέρα του, τα οικονομικά του, τι τα έκανες? Μίλα! Τον έχω δέσει! Τον έχεις δέσει. Με επιθυμίες! Τι είδους? Έχει τα πάντα! Έχει γυναίκες! Έχει ό,τι θέλει από μένα! Αλλά αυτός, ο Θεός του, δεν του έχει δώσει τίποτα! Αλλά βλέπει τα πάντα να καταστρέφονται στη ζωή του! Απελπισία, μίσος, κακία! Έχω καταστρέψει τη φήμη του από την εκκλησία του! Έχω βάλει τα ίδια του τα αδέρφια να τον διώξουνε! Αλλά εσύ δεν έχεις εξουσία! Γιατί είναι δεμένος με αλυσίδες από βουτιά! Ποιος τον έδωσε με τις αλυσίδες? Εγώ ο ίδιος! Εσύ ο ίδιος. Γιατί έφυγε κάποτε από μένα! Έφυγε! Αλλά αγάπησε τον άλλον! Αγάπησε τον άλλον! Ποιον αγάπησε? Τον Ιησού! Δεν θέλω να ακούω το όνομά του! Από τότε που μ' άφησε τα πάντα έπεφταν γιατί ήταν διάκονος της κόλασής μου! Ήταν διάκονος της κόλασής σου. Και πώς μπήκες μέσα του, από πού μπήκες, με ποιον τρόπο? Με ποιον τρόπο μπήκες μέσα του? Με ποιον τρόπο μπήκες μέσα του? Με πάρα πολλά. Πώς? Ανέφερε ένα-δύο πράγματα. Τον δελέασα να του δώσω δύναμη. Τον δελέασες. Και γονάτισε μπροστά μου. Και επικαλέστηκε εμένα τον Βελζεβούλ. Είσαι και ο Βελζεβούλ. Δεν ξέρεις τίποτα για μένα. Και πόσοι μένετε μέσα του, πόσοι από εσάς μαζευτήκατε εκεί μέσα? Πόσοι μαζευτήκατε εκεί μέσα? Πάρα πολύ. Και τι δυνάμεις έχεις, για ανέφερε λίγο. Αυτά που εσύ δεν έχεις. Τι δυνάμεις έχεις? Να σε καταστρέφω. Εννοείς να Έχω καταστρέφεις? εξουσία. Έχω δύναμη. Γιατί εγώ είμαι ο Θεός αυτού του κόσμου. Εγώ έχω δέσει τους πάντες. Τις οικογένειές σας. Τις οικογένειές σας. Εγώ είμαι αυτός που δίνω ασθένειες. Εσύ δίνεις ασθένειες. Ναι, εγώ είμαι. Τι θες? Τώρα τι γυρεύεις εδώ μέσα στον οίκο του Θεού? Γιατί ήρθες εδώ πέρα? Για να μάθετε για μένα. Για να μάθετε ότι δεν είστε ελεύθεροι. Δεν είσαι ελεύθερος. Τώρα διάβαλε, Βελζεβούλ ή αρχαίο όφη, όπως και να σε λένε, η ώρα σου ήρθε να φύγεις, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Σαν να τα πάρω! Έξω! Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Και έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Όχι! Και έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Είμαι πιο δυνατός! Και έξω! Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Όσονα! Άσε! Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Στο
όλο σου το σώμα, διάβολο, Holy Ghost, fire! Όχι, δεν φεύγω. Φωτιά του Αγίου Πνεύματος. Όχι, δεν φεύγω. Φωτιά του Αγίου Πνεύματος. Δεν φεύγω, ρε. Σ' όλο σου το σώμα. Όχι, ρε. Όχι, ρε. Όχι. Έξω στο όνομα του Όχι, Ιησούς. ρε, δεν φεύγω. Έξω στο όνομα του Όχι, ρε. Όχι, ρε. Δεν τον αφήνω ελεύθερο. Έξω Δεν στο τον όνομα του αφήνω, Ιησούς. ρε. Έξω. Δεν τον αφήνω, Έξω. ρε. Όχι, ρε. Δεν Στο τον όνομα του αφήνω, Ιησούς. ρε. Εσύ Όχι, έξω. δικός μου είναι, ρε. Αυτό το σώμα δεν σου Όχι, ρε. Αυτό το σώμα Όχι, δεν σου ρε. ανήκει, διάβολε. Όχι, ρε. Δεν σου ανήκει. Μη μ' ακουμάς. Φεύγεις. Όχι, ρε. Φεύγεις. Όχι. Έξω! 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 Έξω στο όνομα του Ιησού. Έξω στο όνομα του Ιησού. Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Έξω στο όνομα του Ιησού Χριστού.